Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και το road trip στις Άλπεις συνεχίζεται. Βρισκόμαστε στην Ελβετία. Πηγαίνουμε σε ένα από τα πιο διάσημα ορεινά χωριά στον κόσμο και το αυτοκίνητό μας σε αυτό το επεισόδιο δεν θα το χρειαστούμε. Θα το παρκάρουμε στο πάρκινγκ και θα συνεχίσουμε με τρένο, γιατί εκεί που πάμε δεν πηγαίνουν αυτοκίνητα. Πηγαίνουμε στο Ζέρματ. Όπως κάνουμε πριν από οποιοδήποτε ταξίδι, έτσι και πριν από αυτό το ταξίδι φροντίσαμε για την ταξιδιωτική μας ασφάλεια. Ταξίδι χωρίς ασφάλεια δεν πάμε. Η διαδρομή με το τρένο από μόνη της είναι αξιοθέατο. Φανταστική θέα. Φτάσαμε! Έχει εδώ καλωσόρισμα σε όλες τις γλώσσες, έχει και στα ελληνικά. Πρώτη στάση, το γραφείο τουρισμού. Ήρθαμε να πάρουμε όλες τις απαραίτητες πληροφορίες. Ωραία, κανονίσαμε όλα όσα θα κάνουμε τις επόμενες μέρες εδώ. Πάμε τώρα στο ξενοδοχείο μας. Μέσα στην πόλη δεν κυκλοφορούν καθόλου αυτοκίνητα, μόνο ηλεκτρικά οχηματάκια. Κάθε ξενοδοχείο έχει το δικό του και μεταφέρουν τον κόσμο. Υπάρχουν και τέτοια ταξί. Πίστα για πατινάζ. Τα παιδάκια μαθαίνουν να κάνουν πατινάζ στον πάγο. Το καλοκαίρι εδώ είναι γήπεδο τένις. Παραμυθένιο χωριό. Κοιτάξτε πως είναι. Και τόσο ήσυχο γιατί δεν έχει αυτοκίνητα. Εδώ είμαστε στο πιο παλιό κομμάτι του χωριού και έχει πολλά παλιά γραφικότατα σπίτια σαν αυτό εδώ. Αυτό εδώ για την ακρίβεια μπορεί να το νοικιάσεις και να μείνεις. Έχει φωτογραφίες εκεί απ' έξω πως είναι εσωτερικά. Από μέσα τα ανακαινίζουν πλήρως και απ' έξω τα κρατάνε εντελώς παραδοσιακά. Αυτός ήταν ένας διάσημος ορειβάτης, ο οποίος ανέβηκε πάνω στην κορυφή του Μάτερχορν 380 φορές στη ζωή του και η τελευταία φορά ήταν 90 χρονών. Το Μάτερχορν είναι η πιο διάσημη κορυφή της περιοχής. Θα πάμε να τη δούμε. Αυτό ήταν μια παραδοσιακή αποθήκη. Από κάτω είναι πέτρινο και κοιτάξτε τι έχει εκεί. Έχει κάτι τεράστιες στρογγυλές πέτρες, έτσι ώστε να μην μπορούν να ανέβουν πάνω τα ποντίκια. Γιατί μέσα εκεί πάνω, στο ξύλινο κομμάτι, είχε τρόφιμα. Αυτό είναι από τον 17ο αιώνα. Ανάμεσα από τα σπίτια βλέπεις τη διάσημη κορυφή, το Μάτερχορν, το σημείο αναφοράς όλης της περιοχής. Αυτός είναι ο κεντρικός δρόμος στο Ζέρματ. Εδώ έχει όλα τα μαγαζιά και τα εστιατόρια και το περισσότερο κόσμο. Αυτό είναι το πιο παλιό ξενοδοχείο στο Ζέρματ. Φτιάχτηκε το 1853 και όταν πρώτο άνοιξε είχε μόνο 2 κρεβάτια. Τώρα μεγάλωσε. Ο Edward Whymper ήταν ένας από τους πρώτους που ανέβηκαν στην κορυφή του Μάτερχορν. Από το 1865 και μετά, που πήγαν οι πρώτοι στην κορυφή, άρχισε να αναπτύσσεται τουριστικά το Ζέρματ. Στην αρχή όμως ήταν τουριστικός προορισμός για το καλοκαίρι, για πεζοπορίες. Από το 1920 και μετά, άρχισε να γίνεται και χειμερινός τουριστικός προορισμός, όταν φτιάχτηκε το πρώτο lift. Η κεντρική εκκλησία του χωριού είναι περίπου 100 χρόνων, αλλά στη θέση της παλαιότερα υπήρχε μια μικρότερη εκκλησία. Είναι αφιερωμένη στον Άγιο Μαυρίκιο. Το ποτάμι που περνάει από το Ζέρματ λέγεται Γκορνέρα και μαζί με τα γύρω βουνά είναι τα 2 στοιχεία που κάνουν αυτό το αλπικό χωριό ιδιαίτερα γραφικό. Πίσω από εκείνες οι βουνοκορφές είναι η Ιταλία και με τα εισιτήρια των lift που έχουμε μπορούμε να πάμε στην Ιταλία, να πάμε την άλλη μεριά του βουνού. Όχι με αυτοκίνητο, με τελεφερίκ. Εδώ θα μείνουμε 3 βράδια. Τέλειο ξενοδοχείο. Το όνομα είναι 22 κορυφές και λέγεται έτσι επειδή έχει 22 δωμάτια. Επίσης το όνομα 22 κορυφές, 22 summits, προκύπτει από το γεγονός ότι στην περιφέρεια του Ζέρματ υπάρχουν 22 βουνά. Πρόσεχε μη καείς. Δεν έχω ανάγκη, εγώ είμαι ζώδιο της φωτιάς, δεν καίγομαι. Ψεύτικη φωτιά, είναι με ατμό και με φως. Σε αυτό το ταξίδι θα έχουμε μαζί μας την κάρτα Diners Club. Χρησιμοποιώντας τη σε όλες μας τις συναλλαγές, θα κερδίσουμε διπλάσιους μπόνους πόντους και θα υποφεληθούμε από κάποια μοναδικά προνόμια για να ζήσουμε ξεχωριστές ταξιδιωτικές εμπειρίες. Έχουμε ήδη κατεβάσει στο κινητό μας και το app Diners Club Travel Tools για να έχουμε πρόσβαση σε city guides με πολλά ενδιαφέροντα σημεία, αλλά και δωρεάν Wi-Fi σε πάρα πολλά μέρη. Πάμε στο δωμάτιό μας, στη μία από τις 22 κορυφές.
Το Matterhorn. Κοιτάξτε πόσο τέλεια φαίνεται το δωμάτιό μας. Τι να πω, είναι υπέροχο. Εντάξει, είναι ό,τι πρέπει για να κάνεις time-lapses, φωτογραφίες, αυτό που αφήνεις την κάμερα και γράφει για πολλή ώρα. Α, τέλεια. Η χαρά του φωτογράφου αυτό το δωμάτιο. Από πλευράς θέας, άνετα, ένα από τα 5 καλύτερα ξενοδοχεία που έχουμε μείνει ποτέ. Μας έδωσαν και μια σακούλα με πράγματα από τον οργανισμό τουρισμού εδώ. Για να την ανοίξουμε να δούμε τι έχει μέσα. Δες εδώ. Έχει και επένδυση. Ναι. Α, σου πάει πάρα πολύ. Σοβαρά μιλάς. Και αυτά εδώ είναι όλα αυτά που μας κλείσανε τα παιδιά από τον οργανισμό τουρισμού. Βασικά εδώ έχουμε τα εισιτήρια για τα lift. Έχουμε για 3 μέρες απεριόριστα, μπορούμε να πάμε όπου θέλουμε, να χρησιμοποιήσουμε όλα τα τελεφερίκ. Και έχουμε επίσης κάποια κουπόνια για να πάμε να δούμε κάποια πράγματα, όπως στο μουσείο και κάποιες άλλες δραστηριότητες που αξίζει να κάνει κάποιος αν έρθει εδώ στο Ζέρματ. Πάμε για βόλτα, φαγητό, τι λες? Βόλτα. Πάμε για βόλτα. Πάμε στο μουσείο, στο Matterhorn Museum. Είναι ανοιχτό κάθε μέρα 3 με 6 το απόγευμα. Δηλαδή αν έρχεσαι εδώ, μετά το σκι, μία μέρα έρχεσαι να δεις και το μουσείο. Στο μουσείο αυτά δεν χρειάζονται. Ακούς μουσείο και λες βαρετό πράγμα. Όχι. Αυτό είναι από τα πιο ενδιαφέροντα μουσεία που έχουμε δει ποτέ. Έχει τεράστια ποικιλία με πράγματα που έχουν να κάνουν με την ιστορία της περιοχής. Και είναι πάρα πολύ, θα το πω, βιωματικό, διαδραστικό. Δεν βλέπεις απλώς, περιηγείσαι μέσα στα πράγματα και γίνεσαι μέρος των εκθεμάτων. Εκεί δείχνει το ύψος του χιονιού σε διάφορες χρονιές. Το πιο ψηλό ήταν το 1984. Πολύ χιόνι. 80 Years Challenge για ορειβατικές μπότες. Πώς ήταν το 1932 και στο ενδιάμεσο το 47, το 52, το 80 και το 2005. Η εξέλιξη των φωτογραφικών μηχανών. Θα πρέπει στο τέλος να έχει και μια action cam και ένα drone. Έχει και ένα προτζέκτορα με προβολή μιας ταινίας με απίστευτες εικόνες από αναρρίχηση στο Matterhorn. Όχι ρε φίλε. Ηλεκτρά, απορείς ακόμα γιατί κάποιοι έχουν αυτή την τρέλα να ανεβαίνουν σε βουνά? Όχι. Δηλαδή μετά από αυτό, μέχρι και εμένα μου γεννήθηκε η ανάγκη να το κάνω, που δεν θα μπορέσω ποτέ, αλλά λέμε τώρα. Είναι φανταστικό. Ρεσεψιόν ξενοδοχείο εποχής. Τι εποχή είναι? 1897. Πω. Και τα έχει στα γαλλικά. Εδώ είναι ο πιο ωραίος χώρος. Έχει παραδοσιακά σπίτια όπως είναι πάνω στο βουνό. Και αυτά δεν είναι αντίγραφα, τα έχουν φέρει εδώ πέρα. Έχει διάφορα σημεία που έχουν άλλη θυματολογία. Παραδοσιακό τυροκομείο. Εννοείται το τυρί είναι από τα πιο κλασικά προϊόντα της περιοχής. Και εννοείται πως θα φάμε πολλά πράγματα με τυρί αυτές τις μέρες εδώ. Εσωτερικό σπιτιού. Και από εδώ το καθιστικό με την τραπεζαρία και το φούρνο που μαγειρεύεται το φαγητό. Το σπίτι των ζώων και έχει και μια γελάδα εκεί μέσα. Το ωραίο με αυτό το μουσείο είναι ότι έχει και ήχους. Ακούς ήχους. Στο κάθε μέρος έχει τον σχετικό ήχο. Εδώ ακούμε διάφορα ζώα. Αυτό εδώ το δωμάτιο αφορά την πρώτη αποστολή ανάβαση στην κορυφή του Matterhorn. Ήταν 14 Ιουλίου του 1865 όταν 7 ορειβάτες βάλαν πλώρη να ανέβουν για πρώτη φορά σε αυτή την κορυφή. Ανέβηκαν όλοι, κατάφεραν να φτάσουν πάνω, αλλά στην κατάβασή τους έγινε ένα τύχημα. Έσπασε ένα σκοινί και βασικά είναι αυτό εδώ το συγκεκριμένο σκοινί που έχουν εδώ. Αυτό το σκοινί έσπασε ανάμεσα στους 3 και στους 4 και οι 4 πέσανε στον γκρεμό και σκοτώθηκαν. 3 σώθηκαν και γύρισαν πίσω. Αυτή η μινιατούρα έχει τη διαδρομή που ακολούθησαν και γενικά είναι η διαδρομή που ακολουθούν οι ορειβάτες για να ανέβουν στην κορυφή.
Εδώ είναι αντικείμενα αυτών των πρώτων ορειβατών. Με αυτά εδώ τα παπούτσια ανέβηκαν. Αυτός είναι ο ορειβάτης που είδαμε το μνημείο του πάνω στη βρύση που είχε ανέβει περίπου 400 φορές στην κορυφή του Matterhorn. Τέλεια ήτανε! Νομίζω από τα πιο ενδιαφέροντα μουσεία που έχουμε πάει ποτέ. Νύχτωσε! Νομίζω ότι πρέπει να πάμε τώρα να φάμε κάτι. Τι λες, Ηλέκτρα? Πάμε! Καλησπέρα! Καλησπέρα. Το όνομά σου? Γιώτα. Από πού? Από Γαστούνι, νομό Ηλίας. Διακοπές εδώ? Όχι, δουλεύουμε εδώ. Α, δουλεύετε σεζόν εδώ πέρα. Άντε, έχει Εδώ. πολλούς Έλληνες. Έχει περίπου, είμαστε περίπου 50 με 60 Άντε, άτομα. τέλεια, ωραία. Άντε, καλή δουλειά, καλή δύναμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή Γεια σου. συνέχεια. Και βράδυ είναι ωραία. Είναι στολισμένα όλα τα σπίτια και είναι πάρα πολύ όμορφα. Βρήκες τίποτα που να σ' αρέσει? Την Αγελάδα. Ρολόγια και ελβετικοί σουγιάδες. Από τα πιο κλασικά πράγματα που μπορείς να πάρεις από Ελβετία. Έχει ένα φαγητό που λέγεται χολέρα. Είναι στρούντελ, είναι τυλιχτό, γεμιστό με λαχανικά. Πολύ ωραίο όνομα, τραβηχτικό ρε παιδί μου, θες να το φας. Βγήκαμε πάλι στην πλατεία του σιδηροδρομικού σταθμού. Πάμε τώρα να φάμε. Κάτσαμε για φαγητό και πήραμε κάτι πολύ παραδοσιακό. Ένα πιάτο που λέγεται ρόστι και υπάρχει σε πολλές διαφορετικές εκδοχές, αλλά η βάση του είναι μία. Είναι πατάτες, πολύ ψιλοκομμένες και μαγειρεμένες με βούτυρο και τυρί. Μπορείς να το πάρεις και σαν γαρνιτούρα σε ένα πιάτο, όπως εδώ το πήραμε με σνίτσελ. Υπάρχει όμως στο κατάλογο μεγάλη ποικιλία ρόστι. Αυτό εδώ λέγεται ζέρματ ρόστι και είναι με λιωμένα τυριά και 2 τηγανιτά αυγά. Πολύ ωραία φαίνονται όλα. Καλή μας όρεξη. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, τέλειο φαγητό. Είναι πάρα πολύ ωραία αυτή η πατάτα. Και σκέτη δηλαδή να τη φας, είναι πάρα πολύ νόστιμη. Αλλά με τυριά τώρα και αυγά και μπέικον, έχει και ζαμπόν εδώ. Πω. Πρώτο γεύμα με ελβετικά τυριά, τέλεια. Η είδηση της ημέρας. Η Ηλέκτρα δεν τρώει μακαρόνια. Απίστευτο. Ναι. Τέλειο. Καλή όρεξη. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Είναι ωραίο. Και το σνιτζελάκι και οι πατάτες. Ωραία, φάγαμε. Πάμε για ξεκούραση. Οργανωνόμαστε για αύριο. Έχουμε εδώ το χάρτη όλου του χιονοδρομικού και θέλουμε να δούμε τις επόμενες μέρες πού θα πάμε και πότε θα πάμε στο κάθε μέρος. Καλημέρα. Σήμερα είναι κάπως μυστήριος, συννεφιασμένος ο καιρός. Πάμε να φάμε πρωινό. Τρώμε και ξεκινάμε την εξερεύνηση. Πάμε. Πάμε να εξερευνήσουμε την περιοχή. Σε αυτό το επεισόδιο θα προσπαθήσουμε να σας δώσουμε την αίσθηση όλου του χιονοδρομικού. Κάποια σημεία θα πάμε με την ηλέκτρα βόλτα με τελεφερίκ, κάτι που μπορεί να κάνει και κάποιος που έρθει εδώ χωρίς να θέλει να κάνει snowboard ski. Και κάποια άλλα μέρη θα πάμε με snowboard. Δηλαδή το snowboard σε αυτό το επεισόδιο δεν θα είναι μόνο ταξιδιωτική δραστηριότητα, αλλά θα είναι μέσω μεταφοράς. Με αυτό θα πάμε από ένα μέρος στο άλλο, από το ένα βουνό στο άλλο, θα περάσουμε στην άλλη πλευρά την Ιταλική. Γενικότερα με το snowboard θα μετακινηθούμε. Από την πλευρά του χωριού που βρίσκεται το ξενοδοχείο μας, ξεκινάει ένα από τα κεντρικά τελεφερίκ που ανεβαίνουν στο βουνό. Βασικά είμαστε στην πλευρά του Matterhorn. Το Zermatt θεωρείται ένα από τα πιο σύγχρονα χιονοδρομικά κέντρα στον κόσμο. Με την τελευταία λέξη της τεχνολογίας ό,τι έχει να κάνει με τελεφερίκ και εξοπλισμό χιονοδρομικού κέντρου. Κάποιοι θα κάνουν βόλτα με έλκυθρο και τα σκυλιά ανεβαίνουν πάνω με το τελεφερίκ. Το εισιτήριο για τα lift είναι μαγνητική κάρτα που την έχω στην τσέπη στο μανίκι. Έτσι δεν χρειάζεται να τη βγάζω για να περάσω τον έλεγχο. Αυτό είναι το πρώτο τελεφερίκ που πάει από το Zermatt στο Φούρι, που είναι το χωριό λίγο πιο πάνω. Σε αυτό το χωριό πας μόνο με τελεφερίκ. Τα lift ανοίγουν στις 8.30 και κλείνουν κάπου στις 5. Αλλά το καθένα μπορεί να έχει δικό του πρόγραμμα. Κάποιον να ανοίξει λίγο πιο μετά, λίγο πιο πριν.
Είμαστε στο χωριό Φούρι, έτσι λέγεται και ο σταθμός εδώ. Από εδώ μπορείς να πας κάτω πάλι με τη σανίδα ή μπορείς να πάρεις άλλο τελεφερί και να πας ακόμα πιο πάνω. Ξεκινήσαμε από εδώ, από το Ζέρματ, ήρθαμε εδώ στο Φούρι. Τώρα από εδώ υπάρχουν τρεις επιλογές. Ένα που πάει στο Ρίφελμπεργκ για να ανέβεις από αυτή τη μεριά στο Γκόρνεργκρατ. Ένα που πηγαίνει στο Σβάρσι, που είναι κάτω από την κορυφή του Μάτερχορν. Και ένα μεγάλο που πάει στο Τρόκενερ Στέγ. Τώρα είμαστε στα 1864 μέτρα υψόμετρο. Το Ζέρματ κάτω ήταν κάπου στα 1600. Πάμε πιο πάνω. Εδώ είμαστε στην κορυφή Σβάρτσε, στα 2.583 μέτρα υψόμετρο. Από εδώ είμαστε στο πιο κοντινό σημείο στην κορυφή του Μάτερχορν, που βρίσκεται στα 4.478 μέτρα. Από εδώ ξεκινάει η πεζοπορική διαδρομή για να ανέβει κάποιος πάνω στην κορυφή. Αλλά αυτό μόνο το καλοκαίρι. Εκεί υπάρχει και ένα καταφύγιο που διανυκτερεύουν όσοι ανεβαίνουν στην κορυφή. Μένουν εκεί το βράδυ και την άλλη μέρα από το πρωί ξεκινάνε την ανάβαση. Έχει και free wifi σε όλους τους σταθμούς. Και επίσης υπάρχει εφαρμογή του χιονοδρομικού που σου δείχνει όλες τις πίστες, την κατάσταση του κάθε τελεφερίκ, αν είναι ανοιχτό κλπ. Πολύ ωραία. Πάμε λίγο σε εκείνο εκεί το ύψωμα για να βγάλουμε ωραίες φωτογραφίες το Μάτερχορν. Αυτό πρακτικά είναι το μονοπάτι που ανεβαίνει στην κορυφή, από την κορυφογραμμή. Εδώ είναι και ένα καλό σημείο για να πετάξουμε τον drone. Η κορυφή είναι τα σύνορα, από πίσω είναι η Ιταλία. Εκεί είναι η Ιταλία. Και μπορείς να πας με τελεφερίκ στην Ιταλία. Μπορείς να πας να πιεις ένα εσπρέσο, να φας μια πίτσα και να γυρίσεις. Για να πας όμως πρέπει να κάνεις σκι. Υπάρχουν κάποια σημεία που δεν ενώνεται με τελεφερίκ κανονικό. Πρέπει να ανέβεις πάνω και να κατέβεις από την άλλη πλευρά. Αυτή είναι η φιλοσοφία. Επίσης θα αφήσω την κάμερα να γράψει ένα timelapse. Το timelapse είναι ένα βίντεο που περνάει γρήγορα ο χρόνος και βλέπετε τα σύννεφα να κουνιούνται και γενικά να γίνεται αυτό το εντυπωσιακό εφέ. Δείτε το τώρα. Εντάξει, τι τέλεια θέα που έχει εδώ πέρα, θα μπορούσα να κάθομαι για ώρες. Αν και φυσικά έχει κρύο, η θερμοκρασία είναι παλέψιμη αν είσαι καλά ντυμένος. Δεν έχει αέρα, βγαίνει και δειλά-δειλά ο ήλιος και σε ζεσταίνει και είναι τέλεια. Εκεί κάτω που είναι εντελώς επίπεδο το χιόνι είναι λίμνη, μια παγωμένη λίμνη. Ωραία, νομίζω στο καλύτερο μέρος θα φάμε και κάτι. Ελληνικό μήλο, έφτασε μέχρι εδώ! Μέχρι σχεδόν το Μάτερχορν. Τέλεια. Και πού δεν έχει πάει αυτό το μήλο. Ταξιδιάρικο μήλο. Εντάξει, μπορείς να κάθεσαι με τις ώρες εδώ πέρα. Όπου και να κοιτάξεις είναι τέλεια, αλλά φυσικά το Μάτερχορν είναι το highlight της περιοχής. Εκεί πάνω είναι το Glacier Paradise, ο Παγετώνας. Και από εκεί φαίνονται και οι υπόλοιπες κορυφές. Πάμε τώρα μια light κατεβασιά. Πάμε έτσι λίγο για προθέρμανση. Αξίζει να πούμε πως αν προσθέσεις όλο το χιονοδρομικό, όλες τις πίστες, και τη μεριά της Ιταλίας και τη μεριά της Ελβετίας, συνολικά είναι 500 χιλιόμετρα πίστες. Αν τις βάλεις στη σειρά μπορείς να πας από Αθήνα Θεσσαλονίκη. Έχει τέλειο καιρό, τέλειο χιόνι, τι άλλο να ζητήσει κανείς. Πάμε. Τώρα είμαστε μέσα στο δάσος. Εντελώς διαφορετικό σκηνικό. Εδώ έχει ένα σταθμό ηλεκτρικής ενέργειας. Αυτή η πίστα είναι σαν περιφερειακός δρόμος. Κάνει γύρω-γύρω το βουνό και θα φτάσουμε στο χωριό Φούρι. Σε όλο το χιονοδρομικό, πάνω στο βουνό, σε πάρα πολλά σημεία, υπάρχουν διάφορα εστιατόρια. Και υπάρχουν ακόμα και ξενοδοχεία, μπορείς να μείνεις σε ένα τέτοιο σκηνικό. Εμείς συνεχίζουμε. Είμαστε στο χωριό Φούρι. Εδώ είναι ο συνδετικός σταθμός των τελεφερίκ. Περνάμε το Φούρι και πηγαίνουμε κάτω προς Ζέρματ. Τι ωραία να κάνεις εκεί μέσα σε ένα χωριό. Πολύ γραφικό. Περάσαμε το ποτάμι.
Εδώ έχει Adventure Park. Φτάσαμε. Είμαστε πίσω στο Ζέρματ. Πολλές φορές μας ρωτάτε λεπτομέρειες για κάποιο ταξίδι μας. Αν θέλετε οποιαδήποτε ταξιδιωτική βοήθεια για να σχεδιάσετε το επόμενο ταξίδι σας, αν θέλετε κάποιον να σας βοηθήσει να κλείσετε εισιτήρια διαμονή ή να σας προτείνει οργανωμένες και καλά μελετημένες εκδρομές σε κορυφαίους προορισμούς, μπορείτε να επικοινωνήσετε με το ταξιδιωτικό γραφείο που συνεργαζόμαστε για να σας λύσουν οποιαδήποτε απορία και να σας βοηθήσουν να οργανώσετε το επόμενο ταξίδι σας. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ, ακολουθήστε μας στο Instagram για να βλέπετε πού ταξιδεύουμε την κάθε στιγμή και για να παίρνετε μέρος σε διαγωνισμούς που κάνουμε εκεί. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler. Πριν πάμε πίσω στο ταξίδι μας, να πιούμε ένα καφέ. Τον αγαπημένο μας εξαιρετικής ποιότητας καφέ. Τον καφέ που μπορούμε να βρούμε σε αυτά τα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα. Πάμε πίσω στο ταξίδι μας. Επιστρέψαμε στο ταξίδι μας. Είμαστε σε ένα από τα πιο διάσημα ορεινά χωριά στον κόσμο, στο γραφικό Ζέρματ της Ελβετίας. Αυτή τη στιγμή, σε χιλιόμετρα, οι ανοιχτές πίστες είναι 327 χιλιόμετρα. Η θερμοκρασία πάνω στην κορυφή στα 3.500 μέτρα είναι μείον 20 βαθμοί Κελσίου και έχει και live κάμερες για να βλέπεις πως είναι πάνω. Πάμε πάλι πάνω με την Ηλέκτρα αυτή τη φορά. Ηλέκτρα, έτοιμη? Έλα, εννοείται έτοιμη. Έτοιμοπόλεμη. Τώρα είναι πολύ πιο ήρεμα τα πράγματα. Έχει μεσημεριάσει, έχει βγει ο ήλιος για τα καλά και έχει πιο ζέστη. Τέλεια. Ζέστη που λέει ο λόγος. Ζέστη, Σκάμε εδώ πέρα. Είμαστε πάλι στο Φούρι στα 1867. Από εδώ το πρωί συνέχισα με το ίδιο τελεφερίκ και πήγα στην κατεύθυνση του Μάτερχορν. Τώρα θα πάμε από εδώ προς την κορφή που λέγεται Γκόρνεργκρατ. Πάμε. Είμαστε στη γόνδολα, έτσι λέγονται αυτά εδώ τα δωματιάκια, γόνδολες, που πάει στο Ρίφελμπεργκ, λέγεται Ρίφελμπεργκ Express. Και από εκεί μπορούμε να πάρουμε άλλο για να πάμε ακόμα πιο ψηλά στο Γκόρνεργκρατ. Εδώ περνάμε από κάθετα βράχια. Παίζει να μπούμε μέσα σύννεφα, παίζει να βγούμε και από πάνω. Αυτό το τελεφερίκι είναι αρκετά απότομο. Από τα 1867 που είναι το Φούρι, πηγαίνει, περιμένετε να δω στα πόσα, πηγαίνει στα 2582. Στο χάρτη γράφει και το υψόμετρο του κάθε μέρους. Σοκ. Φτάσαμε στο Ρίφελμπεργκ. Εδώ από το Ρίφελμπεργκ θα πάρουμε τρένο, όχι τελεφερίκ, με κανονικές ράγες, για να πάμε ακόμα πιο ψηλά. Αυτό το τρένο έχει τελικό σταθμό το Γκόρνεργκρατ. Εκεί πάμε τώρα. Πάνω από τα 3.000 μέτρα. Κουφό είναι που υπάρχει τρένο που πάει τόσο ψηλά. Φτάσαμε στο Γκόρνεργκρατ, στα 3.089 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας. Από εδώ έχει τρένο όλη τη μέρα και το τελευταίο είναι στις 8 το βράδυ. Μπορείς να μείνεις εδώ για να φας δείπνο και να απολαύσεις ακόμα και το φεγγάρι αν έχει καλό καιρό. Και στην κορυφή υπάρχει παρατηρητήριο και αστεροσκοπείο. Το τρένο ξεκινάει από το Ζέρματ. Εμείς όμως ξεκινήσαμε με το τελεφερίκ, πήγαμε Φούρι, από Φούρι πήγαμε πάνω στο Ρίφελμπεργκ και από εκεί πήραμε το τρένο. Και ήρθαμε εδώ. Πάμε να δούμε το παρατηρητήριο και το αστεροσκοπείο. Έχει και ένα εκκλησάκι εδώ πέρα. Πάμε μέσα. Έχει υπερεμπορικό κέντρο με πολλά μαγαζιά. Μπορείς να μείνεις σε αυτό εδώ το κτίριο, σε αυτό το υψόμετρο. Έχει εστιατόριο à la carte και έχει εστιατόριο με self-service. Θα φάμε στο self-service επειδή θα φάμε κάτι λίγο.
Δεν τα είχα δει. Είναι κάπως ακριβά. Κάνει μακαρονάδα η μπολονέζ 20 φράγκα, κάπου 17 ευρώ. Αλλά είσαι σε αυτό το πολύ ιδιαίτερο μέρος και είσαι στην Ελβετία και είσαι σε ένα από τα πιο ακριβά μέρη της Ελβετίας. Από το μπουφέ μπορούσες να πάρεις με το κομμάτι κοτομπουκές, τυροκροκέτες ή κοτοσουβλάκια. Πήραμε και μια μακαρονάδα, η Ηλέκτρα δηλαδή, και εγώ πήρα να δοκιμάσω μια σούπα γκούλας. Είναι και ωραία, ελαφρώς πικάντικη, τέλεια. Μπαμπάψικη η μερίδα. Καλά, είναι πολύ μεγάλες τις κάνουν. Σοκολατένια Μάτερχορν. Λευκή σοκολάτα, γάλακτος και υγείας. Και το βάρος του είναι όσο το ύψος του κανονικού. 4.478 γραμμάρια. Η Ηλέκτρα μπήκε στο τρένο. Εγώ κατεβαίνω με το snowboard και τα λέμε πιο κάτω. Έφυγε το τρένο, πάμε να την προλάβουμε. Νομίζω ότι έφτασα πρώτη, κύριε Μπελέτσα. Είμαστε σε μια στάση που μπορείς να πάρεις έλκυθρο και να κατέβεις με αυτό. Καλή φάση. Θα το κάνουμε. Εγώ δηλαδή. Πάμε για ελκυθράδα. Πριν ξεκινήσουμε την ελκυθράδα, πάρουμε μερικές σερμίδες. Εντάξει, κλασικά πράγματα. Λευκή σοκολάτα για το χιόνι. Και δεν είναι μόνο και μόνο ότι είναι λευκή και ταιριάζει με το χρώμα του χιονιού. Έχει μέσα και σταφίδες και φουντούκια και αμύγδαλα και σε ζεσταίνουν όλα αυτά όταν τα τρως. Το χρειαζόμουν. Ηλεκτρά. Έλα. Εσύ στο τρένο. Ναι. Συναντιόμαστε στην επόμενη στάση. Καλά, αν δεν σε προλάβω πάλι. Όχι! Κάμωσα! Και εννοείται πάλι έφτασα πρώτη. Ο Ευτύχης ακόμα δεν έχει έρθει, έτσι. Α, νάτος. Είσαι καλά. Είσαι καλά. Πώς είπε? Μου κάνεις πλάκα. Έχω χιόνι. Δεν μπορεί να κάνει. Ποιος κέρδισε? Πάμε στη ζέστη. Έχει μαγαζάκι εδώ να πιούμε ένα καφέ. Τα λέμε στο δωμάτιο. Τέλεια. Γεια. Άντε, γεια. Η Ηλέκτρα κατεβαίνει με το τελεφερίκ και εμείς με το snowboard. Πάμε στο ξενοδοχείο να δούμε ποιος έφτασε πρώτος, εγώ ή η Ηλέκτρα. Σε πρόλαβα, ήρθα πρώτος. Όχι βέβαια. Είμαι τουλάχιστον 20 λεπτά εδώ. 20 λεπτά. Να μην πω παραπάνω. Ξέρεις γιατί άρχισε επειδή έπρεπε να πάω να αλλάξω παπούτσια και να αφήσω το snowboard. Ναι, αυτό ήταν που σε καθυστέρησε. Έλα τώρα παραδέξου το. Σήμερα το είχα 3 στα 3. Πάμε βόλτα. Έχει ένα ελαφρύ χιονάκι. Τόσο όσο χρειάζεται για να μην σε ενοχλεί, αλλά παράλληλα να είναι ωραίο και να δίνει ατμόσφαιρα. Πήραμε κράνος. Καινούριο κράνος. Και για αυτή τη συναλλαγή, αλλά και για οποιαδήποτε άλλη σε αυτό το ταξίδι, χρησιμοποιούμε την κάρτα Diners Club, κερδίζοντας διπλάσιους bonus πόντους. Καλημέρα! Μια νέα μέρα ξεκίνησε στο Ζέρματ της Ελβετίας. Πάμε στις πίστες. Το lift ανοίγει σε 1 λεπτό. Γι' αυτό έχει μαζευτεί κόσμος. Αν προσέξετε, σχεδόν όλοι φοράνε κράνος.
Είμαστε στο Σβαρτσί. Εδώ κατεβήκαμε χθες και βγάλαμε εκείνες τις τέλειες φωτογραφίες και το βίντεο. Πάμε σήμερα πιο πάνω. Εδώ είμαστε στο Trockener Steg. Είμαστε κοντά στα 2.900 μέτρα. Πολλοί κόσμος από εδώ κατεβαίνει κάτω, αλλά αν θες συνεχίζεις ακόμα πιο πάνω με άλλο τελεφερίκ που πάει στον παράδεισο του Παγετώνα. Glaciers Paradise. Κοντά στα 4.000 μέτρα. Πάμε εκεί. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, αλλά αυτό αριστερά εκεί πέρα είναι το φεγγάρι. Από το Zermatt κάτω μέχρι πάνω θέλεις περίπου 45-50 λεπτά για να ανέβεις. Είμαστε εδώ και πάμε εδώ. Ο Παγετώνας. Πω, κοιτάξτε πως είναι. Ποτάμι πάγου. Είμαστε στα 3.883 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας. Στο πιο ψηλό lift της Ευρώπης, το οποίο άνοιξε το 2018. Εδώ είμαστε σε Παγετώνα. Είμαστε σε μέρος που μπορείς να κάνεις σκι 365 μέρες το χρόνο. Και το Matterhorn φαίνεται ωραία από εδώ, αλλά δεν είναι η καλή του πλευρά, δεν είναι το καλό του προφίλ αυτό. Εδώ είμαστε σε υψόμετρο που αρχίζει να νιώθεις την έλλειψη οξυγόνου. Εκεί πάνω στην κορυφή υπάρχει μετεωρολογικός σταθμός. Και εδώ μέσα, σε αυτό το κτίριο, εκτός από εστιατόριο και μαγαζί, υπάρχει και ένα μουσείο πάγου. Θα πάμε να το δούμε μετά με την Ηλέκτρα. Αυτό εκεί πέρα το μέρος που βλέπουμε είναι Ιταλία. Από εδώ θα κάνω σκι και θα περάσω στα σύνορα. Φύγαμε! Είναι πραγματικά πολύ ιδιαίτερο που μπορείς να διασχίσεις εθνικά σύνορα με snowboard και να πας αυθημερών από Ελβετία-Ιταλία. Τις βόλτες μας στην Ιταλική πλευρά του χιονοδρομικού και την εξερεύνηση του χωριού Μπρουίλ Τσερβίνια θα το δείτε στο 4ο επεισόδιο του ταξιδιού μας στις Άλπεις, που θα έχει όλα όσα κάναμε στη Βόρεια Ιταλία. Για τώρα επιστρέφουμε Ελβετία. Τι χύμα ήταν αυτή. Πω, έφυγε και η κάμερα, έσπασε από το selfie stick το πλαστικό που τη στηρίζει, που την κρατάει. Τέλος, snowboard χωρίς κράνος δεν ξανακάνω. Με την ασφάλεια δεν παίζουμε. Και έτσι, όπως δεν κάνουμε ποτέ snowboard χωρίς κράνος, έτσι και δεν ταξιδεύουμε χωρίς ταξιδιωτική ασφάλεια. Όπως μία στις τόσες θα χρειαστείς το κράνος και τότε είναι καλό να το φοράς, έτσι μία στις τόσες θα χρειαστείς ταξιδιωτική ασφάλεια και είναι καλό να την έχεις. Δεν το φοράς για την κάθε φορά, το φοράς για τη μία φορά που θα το χρειαστείς. Και ξέρετε τι, όταν φοράς κράνος, απολαμβάνεις πιο πολύ το snowboard, γιατί νιώθεις μια μεγαλύτερη άνεση, μια μεγαλύτερη ελευθερία. Νιώθεις ότι μπορείς να κάνεις ένα παραπάνω κόλπο ή ένα παραπάνω άλμα. Έτσι και με την ασφάλεια. Όταν την έχεις, ταξιδεύεις πιο άνετα. Σου παίρνει ένα κομμάτι από το στρες του ταξιδιού. Και για να κλείσει ασφάλεια είναι πολύ απλό. Εμείς έχουμε Mondial Assistance, είναι ο μεγαλύτερος όμιλος ταξιδιωτικής ασφάλειας και βοήθειας παγκοσμίως. Μπορείς να κλείσεις και ετήσιο συμβόλαιο όπως εμείς, αν ταξιδεύεις πολύ, βγαίνει πολύ πιο οικονομικά, αν κάνεις πολλά ταξίδια το χρόνο. Αλλά και να την κλείσεις πριν από κάθε ταξίδι, εύκολο είναι. Μπαίνεις στην ιστοσελίδα τους, ακολουθείς απλά βήματα και voilà, έχεις την ασφάλεια στο ταξίδι σου. Φύγαμε! Φτάσαμε στο Trockener Steg. Εδώ έχουμε ραντεβού με την Ηλέκτρα. Ηλέκτρα! Έλα! Σε βρίσκω! Επιτέλους! Ωραία, τέλεια. Τι θα γίνει? Ωραία. Πάμε πάνω τώρα? Ναι, πάμε μαζί. Άντε πάμε. Φτάσαμε να είμαστε πάλι πάνω στην κορυφή. Ωραία, Τέλεια. Να είμαστε, πιάσαμε κορυφή, είμαστε σχεδόν στα 4.000 μέτρα υψόμετρο. Τέλεια θέα. Και δεν είναι μόνο το Matterhorn που βλέπουμε από εδώ. Βλέπουμε άπειρες κορυφές. Βασικά μπορούμε να δούμε όλες τις κορυφές που είναι πάνω από τα 4.000 μέτρα στις Άλπεις. Αυτά έφερες? Είναι με το γιαούρτι. Ναι, φανταστικά είναι. Τέλεια. Η Ηλέκτρα με σκέφτηκε και έφερε να φάμε κάτι. Μπισκοτάκια. Είναι με κρέμα γιαουρτιού. Άσπρη σαν το χιόνι. Κοιτάξτε τι έγινε από την αλλαγή της πίεσης.
Επειδή ανέβηκαμε σε υψόμετρο, πώς είναι όταν πηγαίνεις στο αεροπλάνο και βουλώνουν τα αυτιά σου? Έτσι, φούσκωσε γι' αυτό. Να το. Τι μπισκότο είναι αυτό? Μπισκότο αλπικό. Θες? Δεν θέλω. Φοβερό, αλλά συμβαίνει. Τι? Δεν μπορώ να κουνήσω το στόμα μου. Πάμε να δούμε το παλάτι του Παγετώνα. Είναι εδώ στον παράδεισο του Παγετώνα. Τι να πει κανείς, έχουν φτιάξει ένα μουσείο πάγου μέσα στον Παγετώνα. Γι' αυτό το λόγο λέγεται το παλάτι του Παγετώνα. Περνάς, έχεις το ΕΣ μέσα στον πάγο και δεξιά και αριστερά βλέπεις γλυπτά πάγου. Φανταστικό θέαμα. Αν έρθετε στην περιοχή, μην παραλείψετε να έρθετε και εδώ πέρα. Κατεβαίνουμε πάλι κάτω. Κατεβαίνουμε με το τελεφερίκ. Πρώτον, επειδή κουράστηκα αρκετά σήμερα με το snowboard, και δεύτερον, για να είμαστε μαζί παρέα με την Ηλέκτρα. Ήρθαμε στο φούρι, έχει πολλά εστιατόρια εδώ πέρα και βρήκαμε ένα για να φάμε. Κάτσαμε σε ένα υπερπαραδοσιακό εστιατόριο και θα φάμε ένα από τα πιο υπερπαραδοσιακά φαγητά της Ελβετίας. Θα φάμε ψωμί, αλλά όχι σκέτο ψωμί, ψωμί βουτυγμένο μέσα σε λιωμένο ελβετικό τυρί. Θα φάμε φοντού. Ορμάμε! Τι τέλειο είναι αυτό! Ψωμοτήρι, αλλά ψωμοτήρι άλλο επίπεδο. Πω. Μιλάμε, πες να είναι από τα πιο τέλεια τυριά που έχω φάει στη ζωή μου και έχει τόσο σκόρδο μέσα. Δεν σ' αρέσει το σκόρδο? Όχι. Πάμε κάτω, Ζέρματ! Σε αυτό σημείο να πούμε κάτι για το όνομα, το Ζέρματ. Στους χάρτες, στον ελληνικό χάρτη στο Google, τον γράφει σαν Τσερμάτ. Και κάποιοι μας είπατε το λένε Τσερμάτ. Πραγματικά δεν βρήκαμε ούτε έναν ντόπιο να το λέει έτσι. Εδώ στα γερμανικά το λένε Ζέρματ. Και οι Γάλλοι, οι γαλλόφωνοι το λένε Ζερμάτ. Το τς δεν καταλαβαίνω από που βγαίνει. Τέλος για σήμερα. Ήταν μια μεγάλη μέρα. Ώρα για ύπνο. Καληνύχτα. Ονειρεύεστε το επόμενο ταξίδι σας? Το ταξιδιωτικό γραφείο που συνεργαζόμαστε έχει ταξίδια για προορισμούς που βλέπετε στην εκπομπή μας. Από οργανωμένες εκδρομές και γαμήλια ταξίδια μέχρι ταξίδια κομμένα και ραμμένα στα μέτρα σας. Ένα ταξίδι σας περιμένει. Για οποιαδήποτε πληροφορία και στοιχεία επικοινωνίας μπείτε στο kosmoramaPavlatravel.gr. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ, ακολουθήστε μας στο Instagram για να βλέπετε πού ταξιδεύουμε την κάθε στιγμή και για να παίρνετε μέρος σε διαγωνισμούς που κάνουμε εκεί. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler. Το βλέπουμε και εμείς όσο το βλέπετε κι εσείς. Τι νομίζετε? Δεν ταξιδεύουμε συνεχώς. Υπάρχουν και στιγμές που αράζουμε στο σπίτι μας. Και αυτός είναι ο καινούριος μας καναπές. Το πήραμε εδώ από τη Θεσσαλονίκη, από το Μαρμαρίδι. Και έχουμε και ένα βιντεάκι που ανεβάσαμε που πήγαμε να πάρουμε αυτόν τον τέλειο καναπέ. Περιμένουμε τα σχόλιά σας, να μας πείτε αν σας άρεσε. Εμείς με το που μπήκαμε στο μαγαζί ήταν ο πρώτος που είδαμε και μας άρεσε. Τον ερωτευτήκαμε. Είναι ο τέλειος καναπές για να αράζεις και να βλέπεις Happy Traveler. Εν τω μεταξύ, όσο βλέπουμε την εκπομπή μαζί σας, βλέπουμε και τα σχόλια και όλα αυτά που ανεβάζετε στο Instagram και το Twitter. Και ειδικά στο Instagram ανεβάζετε και stories και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να μας ακολουθείτε και εμένα και την Ηλέκτρα, αλλά και το λογαριασμό της εκπομπής. Και τον Ηρακλή. Ξεκινάει το Happy Traveler. Happy Traveler, Ηρακλή. Επιστρέψαμε στο ταξίδι μας, επιστρέψαμε στο Happy Traveler. Βρισκόμαστε στο Ζέρματ, στις Ελβετικές Άλπεις, σε ένα από τα πιο διάσημα χιονοδρομικά κέντρα στον κόσμο. Και πριν συνεχίσουμε, υπενθυμίζουμε ότι πριν από κάθε ταξίδι, φροντίζουμε για την ταξιδιωτική μας ασφάλεια. Καλημέρα από το Ζέρματ της Ελβετίας. Λοιπόν, σήμερα είναι η τελευταία μας μέρα εδώ, αλλά έχουμε λίγη ώρα να πάμε να κάνουμε λίγο ακόμα snowboard. Βασικά πάμε να σας δείξω την τρίτη πλαγιά που έχει αυτό το χιονοδρομικό κέντρο. Φύγαμε! Πηγαίνουμε στο ξεκίνημα ενός τελεφερίκ που ανεβαίνει σε ένα μέρος που λέγεται Σουνέγκα. Αυτό το τελεφερίκ είναι υπόγειο για ένα μεγάλο του κομμάτι.
Γι' αυτό τώρα περπατάμε σε ένα τούνελ και μπαίνουμε μέσα στα έγκατα της γης. Εκεί είναι ο σταθμός και μας πάει πάνω στο βουνό. Παραδοσιακού τύπου τελεφερίκ με τις ράγες κάτω. Πολύ γρήγορα πάει. Είμαστε στη Σουνέγκα, στα 2.288 μέτρα. Η Σουνέγκα είναι ένα εθνικό πάρκο και βρίσκεται μέσα στο δάσος. Είμαστε ακόμα σε υψόμετρο που έχει πολλά δέντρα. Θα πάμε τώρα ακόμα πιο πάνω. Θα ανέβουμε σε εκείνη την κορυφή. Το lift έχει και καρακλάκι και γόνδολα. Το καρακλάκι μάλλον το χρησιμοποιεί ο κόσμος το καλοκαίρι. Αυτό εδώ το μέρος είναι το Blowhead, στα 2.571. Εμείς συνεχίζουμε ακόμα πιο πάνω να πάμε στην κορυφή στο Rothorn. Να, εκεί πάνω είναι το Rothorn. Είναι στα 3.103 μέτρα υψόμετρο. Και ανεβαίνεις με αυτά τα τεράστια τελεφερίκ που είναι σαν καμπίνες μέσα, έχουν τον ίδιο χώρο που έχει ένα λεωφορείο. Ο θόρυβος που κάνει ο κόσμος που μπαίνει εδώ μέσα με τις μπότες του σκι είναι σαν φάλαγγα που πηγαίνει στη μάχη. Περίπου 100 άτομα χωράνε εδώ μέσα. Αποβίβαση! Εδώ έχει εγκεκριμένο photo point για να βγάλεις το Matterhorn. Και εδώ έχει κάτι σαν κορνίζα για να βγάλεις φωτογραφία. Να, κάπου εδώ έρχεσαι έτσι. Από εδώ παίζει να είναι από τις καλύτερες οπτικές γωνίες για να δεις το Matterhorn τις πρωινές ώρες που βαράει έτσι ο ήλιος. Είμαστε πολύ ψηλά στα 3.000 μέτρα και το βλέπουμε από μακριά και πολύ επικά. Εδώ έχει εστιατόριο, ιταλικό για την ακρίβεια, ρεστοράντε, πιτσερία. Αυτές είναι οι Άλπεις. Εκπληκτικά τοπία, τέλεια μέρη για να ράξεις, να φας, να πιεις ένα καφέ και θεϊκές πίστες για να κάνεις σκι ή snowboard. Πάμε για snowboard. Φύγαμε! Πάμε προς ένα σημείο του χιονοδρομικού που λέγεται Gant. Από το Gant ανεβήκαμε στο Χοχτάλ, στα 3.286 μέτρα. Κοιτάξτε θέα. Παρεπιπτόντως αυτό το τελεφερίκ που ανεβήκαμε είναι αυτό με το ψηλότερο πυλώνα σε Ελβετικές Άλπεις. Έχει πυλώνα 94 μέτρα. Πάμε τώρα κάτω κατευθείαν στο χωριό. Είμαστε πίσω στο χωριό, στο Ζέρματ. Πάμε στο ξενοδοχείο να κάνουμε check-out επειδή σήμερα φεύγουμε και μετά θα ξανανεύουμε μια τελευταία βόλτα με την Ηλέκτρα. Επειδή κάποιοι αναρωτιέστε, η Ηλέκτρα είναι έγκυος και γι' αυτό λόγο δεν πολύ βγαίνει τα πρωινά που έχει κρύο μένει στο δωμάτιο και βγαίνουμε βόλτα το μεσημέρι που έχει ανέβει η θερμοκρασία και είναι πολύ καλύτερα. Γεια! Ωραία μεσημέρια σου τώρα. Κάναμε check-out, είμαστε χαλαροί. Θα κάνουμε τις βόλτες μας και μετά θα φύγουμε. Ήρθαμε στο Σβάρτσι, στην κορυφή που ανέβηκα την πρώτη μέρα και έβγαλα εκείνη τα ωραία πλάνα και τις φωτογραφίες. Ήρθαμε τώρα μαζί με την Ηλέκτρα για να βγάλουμε μαζί φωτογραφίες και να αποχαιρετήσουμε το Matterhorn, γιατί εδώ είναι το πιο κοντινό σημείο που μπορείς να φτάσεις. Τα ταξίδια είναι πράγματι η μεγαλύτερη πηγή ευτυχίας και όταν ταξιδεύεις με τον άνθρωπο που αγαπάς, τότε το ταξίδι αποκτάει άλλο νόημα. Τότε το ταξίδι γίνεται ταξίδι ζωής. Και από του χρόνου που θα ταξιδεύουμε με την κόρη μας, τα ταξίδια μας θα αποκτήσουν ακόμα μεγαλύτερο νόημα για εμάς. Όλα αυτά τα 7 χρόνια που ταξιδεύουμε με την Ηλέκτρα, η ζωή μας έχει αλλάξει. Και τα τελευταία 4 που όλα αυτά τα ταξίδια τα μοιραζόμαστε μαζί σας μέσα από το Happy Traveler, νιώθουμε πως μαζί μας ταξιδεύετε και όλοι εσείς. Νιώθουμε ότι σας έχουμε μαζί μας σε κάθε βήμα και ότι είστε κομμάτι αυτής της ταξιδιωτικής μας οικογένειας. Ελπίζουμε και σήμερα να ταξιδέψατε μαζί μας. Ελπίζουμε και σήμερα να νιώσατε πως ήσασταν πλάι μας. Περιμένουμε πώς και πώς τα σχόλιά σας στη σελίδα μας στο Facebook και στο Instagram. Και σας υπερευχαριστούμε για όλα τα όμορφα πράγματα που μας γράφετε. Βρείτε και εμένα, βρείτε και την Ηλέκτρα, βρείτε και το λογαριασμό της εκπομπής μας Happy Traveler GR και στείλτε μας τα σχόλιά σας. Επίσης στους λογαριασμούς μας στο Instagram και στο Facebook κάνουμε πολλούς διαγωνισμούς και μπορείτε να πάρετε μέρος για να κερδίσετε διάφορα δώρα. Κάπου εδώ σας χαιρετούμε και σας στέλνουμε όλη μας την αγάπη. Το ταξίδι μας στις Άλπεις όμως έχει και συνέχεια σε επόμενο επεισόδιο. Για την ώρα να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!